Μετά από το πρωί, αρκετά δύσκολη μέρα με τις βροχές, με το καιρό και το πρόγραμμα, όπως ξέρετε, σε 2 εβδομάδες 4 παιχνίδια. Θα παίξουμε, δεν θα παίξουμε και σε ένα βαρύ αγωνιστικό χώρο, με μια πάρα πολύ καλή ομάδα, με έναν καλό προπονητή. Τα παιδιά, παρόλο χωρίς να κάνουν καλή ή πολύ καλή εμφάνιση όπως μέχρι συνήθως, κατάφεραν, δώσαν κατάθεση ψυχής και αρκετά με καλή λειτουργία δεύτερο ημίχρονο και με τις στατικές φάσεις καταφέραμε και πήραμε το πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι να μην χαλάσουμε το σερί μας. Μεγάλη προσπάθεια από τους παίκτες, από το προπονητικό team, από τη διοίκηση. Θέλουμε να συνεχίσουμε. Έχουμε θετική ενέργεια, ξέρουμε πού βαδίζουμε. Απλά μερικές νίκες είναι εύκολες, μερικές όμως θα είναι και με το μισό μηδέν, γιατί ο δρόμος είναι μακρύς. Αυτό πρέπει να κατανοήσουμε όλοι μας, ειδικά οι ποδοσφαιριστές. Δεν είναι όλα ρόδινα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που κερδίσαμε σήμερα. Την Τετάρτη δίνουμε άλλο ένα δύσκολο παιχνίδι εκτός έδρας στη Χανιώτη. Μια ομάδα η οποία εκτός έδρας θα πάει πολύ καλά. Στην έδρα της δεν είναι καλή, αλλά δεν ξέρουμε την Τετάρτη πόσο καλή θα είναι. Ακριβώς έτσι όπως το είπες. Θα δούμε ανάλυση. Ξέρουμε τη Χανιώτη εδώ και 2 χρόνια και μας προβληματίζει και που αλλαγή της έδρας πάλι όπως μάθαμε. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο γίνεται. Εμείς όμως, όπως καταλαβαίνετε, θα πάμε με όλες μας τις δυνάμεις για το διπλό. Από τους τραυματίες τι είναι? Λοιπόν, είχαμε κάποια ψηλοπροβλήματα από τη φόρτωση και από τα χτυπήματα. Γυμναζόμαστε καλά, υπάρχει και ο ιατρός και ο γυμναστής, κάνουν πάρα πολύ καλά τη δουλειά τους και τον έχουμε μέχρι τώρα να προστατεύσουμε κάποια παιδιά. Βέβαια, αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι έχουμε βάθος σαν ομάδα και υπολογίζουμε όλα τα παιδιά και αυτό με χαροποιεί εμένα και είμαι ήσυχος σε αυτό το θέμα. Ορίστε. Για τους φιλάθλους θα πούμε κάτι. Μπράβο σήμερα αυτοί που ήρθαν ήρωες με αυτό το καιρό, με όλες τις αστραπές και όλα αυτά. Μπράβο στο ρέφερι που το τελείωσε το παιχνίδι. Παιδιά, μια δύσκολη μέρα, αλλά στο τέλος χαμογελάσαμε. Τι έγινε με αυτόν όταν έπεσε ο κεραυνός? Παιδιά, αυτοί όπως ξέρετε φοράνε και όλα αυτά τα ακουστικά με καλώδια και όλα αυτά. Ήταν πάρα πολύ κάτω εμείς που νιώσαμε ένα χτύπημα της αστραπής. Αυτός ίσως είχε ο ρέφερι κάποια ενόχληση παραπάνω στο τύμπανο και αυτά και λίγο ζαλίστηκε